Ναι. Να σας πω μια έκπληξη. Να μας πεις ή να καλημερίσω πρώτα. Θα καλημερίσεις και μας... Ναι, έλα, έλα. Μαζί μας είναι ο Σταμάτης Κοβέος. Ο Σταμάτης! Ήταν πολύ συμπαθής ο Σταμάτης. Σταμάτη μου. Γεια σου, Σταμάτη. Τον έχω γνωρίσει. Γεια σου. Καλημέρα. Σταμάτη. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνεις? Καλημέρα. Είσαι καλά? Μια χαρά, εσείς. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Άρη μου, ο λόγος Σταμάτη, σε σένα. Καλημέρα. Έχουμε μάθει κάτι και θέλουμε να μας πεις την εμπειρία σου. Μάθαμε λοιπόν ότι η ομάδα που θα κερδίσει τη δοκιμασία θα έρθει να σε συναντήσει στο εστιατόριο στο οποίο εργάζεσαι για να τους μεταφέρεις και εσύ την εμπειρία σου από το περσινό MasterChef. Θα τους φέρει ο κύριος Αποστολάκης σε σένα, όπως ήθεστε να γίνετε με την ομάδα που κερδίζει. Αληθεύει αυτό? Σταμάτη, ζει. Σταμάτη. Σταμάτη. Αυτό θα το δούμε στη τηλεόραση. Ναι. Αυτό θα το δούμε στη τηλεόραση. Έχουμε εσύ να μην ακούμε στη τηλεόραση. Θα δούμε. Δεν ξέρω αν θα γίνει ή δεν θα γίνει. Δεν μπορώ να πω κάτι. Γιατί δεν μπορείς, αφού το ξέρουμε εμείς ότι θα πάτε. Ότι θα έρθουνε. Συγγνώμη. Σταμάτη, μας ακούς. Δεν πιστεύω να τους βάλει. Ωραία, δεν ξέρω που το ξέρετε. Εμείς θα μας έρθουμε. Δεν πιστεύω να τους έβαλες παραπάνω αλάτι όπως... Δεν πιστεύω να τους έβαλες παραπάνω αλάτι όπως πέρσι στη δοκιμασία σου που έφυγες εκεί ο θελός. Σκόπιμα μάλλον. Ας κατεβάσω τα χέρια μου. Ο κύριος ο Καρέζος πάει να με παγιδέψει, μου φαίνεται. Μωρέ, να σου πω κάτι. Προφανώς και έχουμε αυτό το ρεπορτάζ από τον Άρη ότι στα επόμενα επεισόδια θα δούμε όλους τους... Μη σου πω και αύριο. Αύριο. Έτσι θα ρω. Α, ναι. Έτσι ξέρω εγώ. Αύριο θα δούμε... Ναι, αύριο Σταμάτη παίζεις, εγώ θεωρώ, στο MasterChef. Έτσι ξέρω. Δεν ξέρω. Εσύ τι λες? Θα έρθουν όλοι να τους μαγειρέψεις. Αλήθεια. Δεν το ξέρω. Θα δω αύριο το επεισόδιο να δω. Α, ωραία. Πάντως, στα νότια ξέρω ήθελα τι είσαι. Ήθελα να πω, ναι, μπορεί να σε δει στην τηλεόραση. ήθελα να δω ότι προφανώς, επειδή ήταν πολύ γλυκός και για προσωπικούς λόγους αποφάσισες να αποχωρήσεις φτιάχνοντας ένα πιάτο το οποίο θα μπορούσε να το κάνεις καλύτερο, δεν το έκανες όμως. Είχες αφήσει και καλές εντυπώσεις στην παραγωγή, οπότε και τότε μάλλον και έτσι σε σκέφτηκαν να ξανασυνεργαστούν μαζί σου με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, παρότι έφυγε, έμεινε με καλές εντυπώσεις. Έχεις δει το MasterChef? Δεν θέλω να σε φέρω σε δύσκολη θέση, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω δεν θέλεις να πεις κάτι για το αυριανό επεισόδιο. Έχεις δει καθόλου, σου αρέσει? Βλέπω το MasterChef. Ναι. Αυτά. Ναι. Το βρήκες εύκολα? Πέρασα μια εμπειρία μέσα στο MasterChef, έκατσα 3 μήνες. Οπότε για λίγο και αυτόν τον καιρό ήταν σαν οικογένειά μου εκεί τα παιδιά όλα. Και η παραγωγή. Ωραία. Μάλλον έχουμε κακή επικοινωνία. Υπάρχει πρόβλημα. να σε φιλοξενήσουμε με μία συνέντευξη στο εστιατόριο που μαγειρεύεις. Ωραία. Πολλά φιλάκια. Καλημέρα. Καλημέρα, αγόρι μου. Να είσαι καλά. Γεια σου, Σταμάτη. Εντάξει, η γραμμή άνθρωπος... είναι, παιδιά, γιατί περνάει από το διαφάνη. Ναι. Μα στα νότια που λένε. Είναι υπεραστικό. Πάρε το μηδέν. Είναι υπεραστικό, παιδιά. Το μηδέν, δεν μπορείς. Έχουμε όμως μαζί μας έναν άλλον σεφ, πολύ πολύ αγαπημένο.